Μια σκαρή ρε παιδί μου. Και λέει τη φιλινάδα να της... Ρε γάμο, δεν μπορώ να κάνω extreme πράγματα τον άντρα μου. Τι να τον κάνω, δεν ξέρω. Άξονε με ρε παλάλα, λέει. Δεν άξονε με. Λοιπόν, σήμερα θα λες pleased. Μόλις πλήσκεται, σίτσα το να πας στο κρεβάτι. Μόλις το να πας στο κρεβάτι, τσατσαλόντσα. Θα πέρσει λέει την καϊπανάνα, τα σκόντσα του, θα πέρσει τα μέλια, ξύντσα πάνω τα μέλια, μαλάξει το έτσι, θα πάει παντού το μέλ. Πάει παντού το μέλ, ύστερα πέρσει καρύδια, τσακόντσα, θα έρθει τα κασέρας, θα είναι ένα φρεμούλια, Τσανίσει θα πάει σε ψωλίνα, θα πάει παντού το καρύδι, θα πέρσει και λίγο τρούφα, λέει, κλα. Έτσι ανήσει εδώ πάνω το βίντεο και ύστερα λέει βάλτσα το στο στόμα μας, καλά. Λέει το πάει το βράδυ. Λέει τον άντρα μας, σήμερα μπλίστ. Λέει τον μπλίστ λέω σε. Ασημίδιστο. Επίνε μπλίστ. Πάει μπροστά, πατσί αυτό είναι. Πώς θα πάω στο κρεβάτι. Τι έφτας και να ακουσίες με βγάλεις. Σους. Παίρνει το μέλ. Γκάει μπανάνα. Λέει άσμε. Σήμερα και θέλω να λαταρείς. Το καρύδι. Τσακώει. Έλα να κάνω. Όπου πάω τα καρύδια. Καλατσεύς. Άσμε. Πέρχει την τρούφα μου από πάνω. Λέει και καλείτε, τι έφτασε. Λέει να βάλω το στο στόμα. Έτσι πως είπε και στο εγώ που θα βάλω το στο στόμα.